αργό. Το ξεπερνάω άνετα. Δεν μπορείς? Ναι. Ναι. Αλήθεια? Αλήθεια. Γεια σας. Τι πρόβλημα υπάρχει? Γεια σε, Ρίφη. Λέω πως έχω το ταχύτερο άλογο στη Δύση. Και εγώ λέω ότι το δικό μου είναι ταχύτερο. Αλήθεια? Ναι. Τότε θα πρέπει να γίνει αγώνας. Ναι. Έτοιμη, Χάνα? Έτοιμη, Σερίφη. Ωραία. Ο νικητής θα είναι αυτός που θα διασχίσει πρώτος όλη την πόλη. Και θα φτάσει σε αυτό το μοβ μικρούλι. Εντάξει. Ετοιμαστείτε. Λάβετε θέσεις. Έτοιμοι. Πάμε! Πάμε! Έλα, λογάκι, τρέχα! Το δικό μου είναι πιο γρήγορο. Τρέχα, λογάκι! Κοκό! Γεια σας, παιδιά! Γεια σας, φίλοι μου! Πολύ ωραία υποδρομία κάνατε, μπράβο! Ποιος ήταν ο πιο γρήγορος, Μπάρνι? Ποιος νίκησε, Νομίζω ότι νικήσατε και οι δύο. Όλοι σας μοιάζετε με cowboys. Ναι, όπως στην τηλεόραση. Ναι, βέβαια. Μπάνι, γιατί ντυνόντουσαν έτσι καουμπόι? Με καπέλα και... Γιατί δεν υπήρχαν πολλές καουμπόισες. Καλή Και γιατί δεν ερώτηση. βλέπουμε καουμπόις εδώ? Ξέρετε... Μπάνι, γιατί? Μα, Πεστε κοιτάξτε, μου το γιατί. Μπλε είναι ο ουρανός, ψάρια πως έχει θάλασσα. Και γιατί είναι τόσο αλμυρή? Σκεφτόμαστε πολλές φορές να βρούμε το γιατί. Και ρωτάμε πως και τι. γιατί τα αστέρια είναι ψηλά. Γιατί τα σύννεφα περνούν και πάνε. Πως τα πουλιά πετούν ψηλά. Να μας πείτε γιατί. Τι θέλει γάτα και κλαίει? Γιατί έχει αρκούδα γούνα. Γιατί νυχτώνει μέρα και Γιατί φέγγει το φεγγάρι? Σκεφτόμαστε πολλές φορές να βρούμε το γιατί. Και ρωτάμε πως και τι. Γιατί τα αστέρια είναι ψηλά. Γιατί τα σύννεφα περνούν και πάνε. Πως τα πουλιά πετούν ψηλά. Να μας πείτε το γιατί. Να μας πείτε το γιατί. Χριστέ μου, όλο ερωτήσεις είστε εσείς τα παιδιά. Θέλουμε να μάθουμε πιο πολύ για τους καουμπόις και τις καουμπόισες. Και τους καουσκίουρους. Σκούτερ, δεν νομίζω ότι υπάρχουν καουσκίουροι. Δεν υπάρχουν. Όχι. Μα υπήρχαν καουμπόις και καουμπόισες, αλλά δεν ήταν όπως στη τηλεόραση. Πες μας για αυτούς, Μπάρνι. Μα σας παρακαλώ. Φανταστείτε λοιπόν να είστε στη Δύση, σε μια απέραντη χώρα. Το σπίτι των αλόγων και των γελαδιών, τεράστια βουνά και πολύ θάμνη. Τι είναι ο θάμνος? Να, ο θάμνος είναι... ένα από αυτά. Μα τι γίνεται εδώ πέρα? Ακολουθήστε το θάμνο! Δεν νομίζω να τον πιάσουμε ποτέ. Δεν πειράζει. Νομίζω ότι θα δούμε πολλά άλλα πράγματα. Κοίτα, εκεί. Γεια σας, καλά μου φιλαράκια. Μπάρνι. Καλώς ήρθατε στο ράντσο του Μπάρνι, όπου μεγαλώνουν γελάδες και δουλεύουν αληθινοί καουμπόιδες. με αληθινό καουμπόι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε μου. Υπάρχουν γνήσια καουμπόικα ρούχα για όλους σας. Αλήθεια? Ναι, πάμε να κάνουμε μια επίδειξη μόδας. Ναι, πάμε. Μπράβο, σούπερ φανταστική ιδέα. Έβγε. Πάμε. Πρώτος στην επίδειξη της άγριας δύσης, ο Cowboy Chip,
Το καπέλο του έχει ένα φαρδί γύσο για να τον προστατεύει από τον ήλιο και τη βροχή. Μερικές φορές οι καουμπόιδες μάζευαν με το καπέλο νερό από το ποτάμι ή το έκαναν τα ίστρα για τα άλογα τους. Η Χάνα τώρα φοράει μια πολύχρωμη μπαντάνα. Προστατεύει το λαιμό της από τον ήλιο ή σκεπάζει με αυτή τη μύτη της όταν φυσάει πολύ ο αέρας και έχει πολύ σκόνη. Φοράει επίσης ένα γυλαίκο με τσέπη. Χοχό! Και τώρα ο Τζεφ φοράει καλύματα από δέρμα στα πόδια του. Όταν είναι στο άλογο, τον προστατεύουν από τα αγκάθια των θάμνων. Χα! Η Κίσα φοράει αληθινές καουμπόικες μπότες. Προστατεύουν τα πόδια της και οι μυτερές άκρες τη βοηθούν να ανεβαίνει στη σέλα. Και με όλα αυτά τέλειωσαμε την επίδειξή μας. Ναι! Μπάρνι, ξέχασες κάτι. Αλήθεια? Ότι όλοι φοράμε καουμπόικα μπλου τζίνς. Κοίτα. Βέβαια. Πώς είναι δυνατόν να το ξεχάσω? Φοράω το πουκάμισο, καπέλο, μπότες και το τζιν μου δεν ξεχνώ. Τα ρούχα μου όλα πολύχρωμα πολύ. Τα παντελόνια μου είναι μπλε, στενοί έχουν γραμμή. Η ζώνη μαύρη, μα και οι μπότες. Γυλαίκο πράσινο, το τζιν μου πάντα μπλε. Τα ρούχα μου όλα πολύχρωμα πολύ. Τα παντελόνια μου είναι μπλε, στενοί έχουν γραμμή. Φοράω τα πολύχρωμα μου ρούχα, το μπλε πιο πολύ αγαπώ. το χρώμα του ουρανού και της θάλασσας το μπλε. Όμορφο, όμορφο, όμορφο μπλε, μου αρέσει το χρώμα το μπλε. Πετσιά στα πόδια που έχουν χρώμα μπες. Μα με τον ήλιο ή τη βροχή το τζιν μου πάντα μπλε. Τα ρούχα μου όλα πολύχρωμα πολύ. Τα παντελόνια μου είναι μπλε, στενοί έχουν γραμμή. Μ' αρέσει να φοράω το τζιν μου πάντα μπλε. Χοπ, Για δείτε. αυτό είναι κοράλ. Έχει φράχτη για να μην φεύγουν τα άλογα ή τα γελάδια. Όλα τα γελάδια. Όχι όλα, λίγα κάθε φορά. Πριν λίγα χρόνια, οι καουμπόιδες με τα άλογά τους οδηγούσαν τα γελάδια σε μεγάλα ταξίδια. Μεγάλα ταξίδια. Τα έχω ακούσει αυτά. Πριν 100 χρόνια οδηγούσαν τα γελάδια σε μεγάλα ταξίδια διασχίζοντας όλη τη χώρα. Σωστά, τα ταξίδια διαρκούσαν εβδομάδες μέσα σε καυτό ήλιο, βροχή ή και Τι είναι αυτό, χιόνια. Μπάρνι? Ένα από τα σημαντικότερα για τα μεγάλα ταξίδια. Η άμαξα τροφίμων. Εκεί φύλαγαν οι καουμπόιδες τα τρόφιμά τους. Τι λέτε να έτρωγαν? Δημητριακά για πρωινό. Φυστικό βούτυρο το μεσημέρι. Μακαρόνια με τυρί το βράδυ. Όχι βέβαια. Συνήθως έτρωγαν μπισκότα και φασόλια. Φασόλια για πρωινό και μεσημεριανό. Και βραδινό. Κάθε μέρα. Άμε, μπορούμε και τώρα να μαγειρέψουμε, αλλά χρειάζομαι βοήθεια. Εγώ. Οχο, ελάτε, ελάτε. Στην πόλη έφτασα προχτές και πίστεψε το αν το θες. Φώναζαν όλοι με χαρά, ο γέρονταν ήρθε ξανά. Έλα μαζί, γέρονταν Τάκερ, έλα μαζί, γέρονταν Τάκερ, έλα μαζί, γέρονταν Τάκερ, ήρθε η ώρα για να φάμε. Ο γέρονταν ήταν καλός, τα χέρια του έπλυνε αυτός. Κι αφού τα σκούπισε μετά, πετσέτα ζήτησε παιδιά. Έλα μαζί, γέρονταν Τάκερ, έλα μαζί, γέρονταν Τάκερ, έλα μαζί, γέρονταν Τάκερ, ήρθε η ώρα για να φάμε.
Ο γέρονταν τα κερίτα και χορεύτης και πίστεψε το αν μπορείς. Χορεύαν μέχρι το πρωί αυτός και οι φίλοι του μαζί. Έλα μαζί, γέρονταν τα κερ, έλα μαζί, γέρονταν τα κερ, έλα μαζί, γέρονταν τα κερ, το χώρο τον αγαπάμε. Έλα μαζί, γέρονταν τα κερ, έλα μαζί, γέρονταν τα κερ, έλα μαζί, γέρονταν τα κερ, το χώρο τον αγαπάμε. Αχ, τι ωραία! Τα μπισκότα με τα φασόλια ήταν καλά, Μπάρνι. Όλα έχουν καλύτερη γεύση στην εξοχή. Μπάρνι, αν οι καουμπόιδες σταμάτησαν τα μεγάλα ταξίδια, τι κάνουν τώρα? Πολλά πράγματα. Μπορώ να σας τα δείξω στην... Οθόνη περιπέτειας! Ακόμα και σήμερα λοιπόν κάνουν πολλές δουλειές που γινόντουσαν και πριν 100 χρόνια. Ταΐζουν και φροντίζουν τα γελάδια. Άχυρα! Τι? Άχυρα! Από αυτά που τρώνε τα γελάδια. Οχο, βέβαια. Φτιάχνουν τους φράχτες και κάνουν επισκευές στο ράντζο. Ακόμα και τώρα έχουν άλογα. Μερικές φορές δείχνουν τις ικανότητές τους στο ροντέο, τρέχοντας όσο πιο γρήγορα μπορούν ή δαμάζοντας άλογα. Κοιτάξτε. Πάπα, κοιτάξτε. Μπράβο, καουμπόι. Όπως και να έχει, καμιά δουλειά δεν μοιάζει με αυτήν του καουμπόι. Ωραία ήταν, παιδιά. Λοιπόν, μια και δουλέψαμε σκληρά μαγειρεύοντας, μας χρειάζεται και λίγο παιχνίδι τώρα. Ωραία. Τι θέλεις να παίξουμε? Τι θα λέγατε να παίζαμε βιολί? Το βιολί και το δοξάρι τα κρατώ στο χέρι με καμάρι. Με τα παλαμάκια να κρατώ ρυθμό, το τραγούδι παίζω το γνωστό. Χαραπόλαγο, χαραπόλαγο, να πηδά να τρέχει και να κάνει όλο τούμπες. Ξάφνου κόσμου βλέπω, χαραπόλαγο. Θέλω αλογάκι με ωραία σέλα, να βγω στο ράντζο λοσίρε κέλα. Ό,τι εκεί θα μάθω, φίλοι θα σας πω, και μαζί το τραγουδάκι το πολύ γνωστό. Χαραπόλαγο, χαραπόλαγο, να πηδά να τρέχει και να κάνει όλο τούμπες. Ξάφνου κόσμου βλέπω, χαραπόλαγο. Και το γάλα θα μαζέψω. Μα ησυχία να ακουστεί, κάποιος γελάει έξω εκεί. Χαραπόλαγο, χαραπόλαγο, να πηδά να τρέχει και να κάνει όλο τούμπες. Ξάφνου κόσμου βλέπω, χαραπόλαγο. Ουφ, κουράστηκα. Βέβαια, είμαστε όρθιοι πολλή ώρα. Ίσως θα έπρεπε να κάνουμε λίγη υπασία. Υπασία? Με τι? Τι θα λέγατε αν είχαμε ένα πόνι? Για κοιτάξτε το. Τι όμορφο! Τι όμορφο που είναι! Ελάτε, ελάτε. Ποιος θέλει να είναι ο Παραγιός? Εγώ! Ξέρετε τι είναι ο Παραγιός? Όχι ακριβώς. Στα ταξίδια, Παραγιός ήταν ο νεότερος καουμπόι. Έπρεπε να φροντίζει όλα τα άλογα. Εγώ να το κάνω αυτό θέλω! Ο Παραγιός ήξερε όλα τα άλογα με το όνομά τους και τα μετρούσε μήπως και χανόταν κανένα. Στην ευθύνη του επίσης ήταν να έχουν τα άλογα τροφή και νερό. Σπουδαία δουλειά, Βέβαια ήταν σπουδαία δουλειά, Χάνα. Μια και είσαι εσύ ο Παραγιός, θα αρχίσουμε με τον μικρούλι εδώ. Είναι μικρότερος από τα άλογα που έχουν οι καουμπόις. Αλλά για μας είναι μια χαρά. Τι να κάνω? Στην αρχή κράτα τα γέμια. Αυτά τα λουριά είναι. Μπράβο. Ωραία. Τώρα λοιπόν βάλε την πότα σου στον αναβολέα. Ανέβα στη σέλα και με τα γέμια οδήγησε το πόνι προς τα εκεί που θέλεις. Εντάξει, έτοιμη. Ξεκίνα, καουμπόισα.
Καθώς περπάτουσα μονάχος στο ράντσο, καβάλα σε αλόγο είδα μικρή, καπέλο πλατή, σπυρούνια που αστράφταν, και όταν πλησίασα τραγούδα γι' αυτή. Κυπιτάει αλλιώ τα καλά μου μοσχάρια, που διψάνε τα πάω να πιουνε νερό. Γυπιτάει αλλιώς, θα γυρίσουμε σπίτι, η μαμά θα μου έχει ετοιμάσει γλυκό. Μπάρνι, τι είναι τα μοσχάρια? Μοσχάρια είναι οι νεαρές αγελάδες και οι νεαροί ταύροι. Την άνοιξη πάνε στη Χλόη να φάνε. Εμείς βοηθάμε να μπουν στη σειρά. Μια άμαξα πάντα μαζί κουβαλάμε. Εκεί μαγειρεύουμε ωραία φαγητά. Γυπιτάει αλλιώ τα καλά μου μοσχάρια, που διψάνε τα πάω να πιουνε νερό. Γυπιτάει αλλιώς, θα γυρίσουμε σπίτι, η μαμά θα μου έχει ετοιμάσει γλυκό. Γυπιτάει αλλιώ τα καλά μου μοσχάρια, που διψάνε τα πάω να πιουνε νερό. Γυπιτάει αλλιώς, θα γυρίσουμε σπίτι, η μαμά θα μου έχει ετοιμάσει γλυκό. Ωραία, ποιος είναι ο επόμενος? Ελάτε! Όλοι θα κάνετε βόλτα! Μπράβο! Κάνατε λοιπόν τώρα όλη τη βόλτα σας? Ναι! Θα ήθελα πολύ να κάνω ένα μεγάλο ταξίδι. Όχι, σήμερα δεν γίνονται τέτοια ταξίδια όπως παλιά, Χάνα. Έχω όμως κάτι φίλους που θα μας θυμίσουν τον παλιό καλό καιρό. Θέλετε να τους γνωρίσετε? Ναι! Ωραία! Μας περιμένουν στο σπίτι του Ράντζου. Ελάτε! Να, ο Μπάρνι και τα παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Γεια σου, Μπάρνι. Γεια σας. Παιδιά, να σας γνωρίσω τους καβαλάριδες του ουρανού. Ο Βουτιπόλ, ο βασιλιάς των βιολιστών. Γεια σας, αγόρια και κορίτσια. Μπράβο! Και τώρα ο Σλιμ, τα ταχύτερα δάχτυλα που έχετε δει. Δεν ήταν και πολύ γρήγορα, Και τώρα ο Ranger Duck, το ήθολο της νεολαίας. Χάρηκα πολύ. Ένα λεπτό. Κάτι έχει ο λαιμός μου φαίνεται. Θα πρέπει να ήταν ένα γιόντελ. Δεν έχω ξανακούσει ποτέ κάτι τέτοιο. Μα πώς το κάνει, πώς μπορεί? Αυτό αναρωτιόμαστε κι εμείς. How does he yodel? When does he yodel? Why does he yodel? It sure beats me, old lady. I love to hear the cowboy sing a happy yodeling song. Something makes me want to start just yodeling along. Me too, but way back near my epiglottis, it always ends up wrong. Yeah. Oh, help, Ranger Duck. How do we yodel? When do we yodel? Anytime will do. Why do we yodel? I wish I knew. Boy, we do too. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Για προσπαθήστε κι εσείς, παιδιά. Για να σας δούμε, παιδιά, λοιπόν. Ελάτε όλοι μαζί. Ελάτε, παιδιά. Λοιπόν, το παίρνω πίσω, είναι πραγματικά δύσκολο. Είσαι ειδικός όμως.
Σούπερ φανταστικό! Μπράβο, μπράβο! Ήταν καταπληκτικό! Μπράβο! Τώρα όμως εμείς θα πρέπει να φύγουμε. Να πάμε στο σχολείο μας. Παιδιά! Ναι, βέβαια. Ελάτε λοιπόν! Θα θέλαμε να μείνουμε. Και εμείς θα το θέλαμε, παιδιά. Θα σας αφήσουμε κάτι όμως πριν φύγετε. Τι? Λίγα σοφά λόγια για να ζήσετε σαν Σωστοί καουμπόιδες. Πάντα να φέρεστε καλά στους γύρω σας και να μιλάτε τρυφερά στα ζώα. Και να βάζετε τα δυνατά σας και στη δουλειά και στο παιχνίδι. Πολύ σωστά, Slim. Να κάνετε κάτι καλό κάθε μέρα, μια καλή πράξη. Διότι έτσι ζουν οι cowboys. Μπράβο, σίγουρα, παιδιά! Ένας θάμνος. Ελάτε, ελάτε! Ας φύγουμε τώρα! Γεια σας, παιδιά! Γεια σας! Τα ξαναλέμε! Γεια σας, να προσέχετε. Σίγουρα δεν υπάρχουν καουσκίουροι. Όχι, Σκούτερ, σίγουρα. Και ο Μπίλος Κίουρος. Μπιλ Χίκοκ λεγόταν. Ω, Χριστέ μου! Τι είναι αυτό? Δες που ήρθαν, κοίτα! Για δες! Πού είχατε πάει, παιδιά? Ακολουθήσαμε ένα θάμνο μέχρι το ράντζο. Με καουμπόιδες. Και ένα πόνι και άλλα ωραία πράγματα. Αλήθεια? Πω! Θάμνε! Περίμενε με! Ελπίζω να διασκεδάσει ο Σκούτερ όσο και εμείς. Αυτό είναι σίγουρο. Περάσαμε υπέροχα, Μπάρνι. Ναι, και εγώ πέρασα πολύ ωραία. Είναι λογικό όμως. Κάθε φορά είναι ωραία όταν είσαι με φίλους που αγαπάς. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ. Θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό. Λένε πάντα σ' αγαπώ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ. Θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό. Λένε πάντα σ' αγαπώ. Ήταν μια σούπερ υπέροχη μέρα, Μπάρνι. Έτσι, καουμπόιδες. Ζήτω! Τώρα που μάθαμε τόσα πολλά, θέλεις να κάνουμε άλλον ένα αγώνα? Ναι, ακόμα λέω ότι το φανταστικό μου άλογο είναι το πιο γρήγορο. Με τίποτα, το δικό μου είναι. Γεια σου, Μπάρνι. Ελάτε, πάμε, παιδιά. Γεια σας, παιδιά, και τώρα είναι η ώρα του Μπάρνι. Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Χάρηκα που σας είδα και όλοι μαζί γεμίσαμε με γνώση και ελπίδα. Διασκεδάσαμε κάνοντας τους καουμπόιδες. Τα ρούχα που φορούν τους προστατεύουν όταν δουλεύουν στην ύπαιθρο. Δουλεύουν σε αγροκτήματα που τα λένε ράντσα και φροντίζουν τα γελάδια. Όταν έκαναν μεγάλα ταξίδια, έτρωγαν μπισκότα και φασόλια. Οι φίλοι μας θύμισαν τρόπους καλής συμπεριφοράς. Να βάζουμε τα δυνατά μας και να είμαστε καλοί με τους άλλους. Εγώ αγαπώ αυτόν τον τρόπο ζωής. Και να θυμάστε, και εσάς σας αγαπώ. Θα μπορούσε να είναι εδώ. Στα σίγουρα είναι εδώ. Εδώ είναι. Είναι το κατάλληλο μέρος για περιπέτεια. Ακολουθήστε με. Αρχίζει η περιπέτεια και πάμε όλοι, παιδιά. Το πλοίο αρμενίζει, κυλάμε όλοι αργά. Κάνουμε πως πλέουμε
σε γαλάζιο ωκεανό, με οδηγό χάρτη και τον ουρανό. Αρχίζει η περιπέτεια και πάμε όλοι παιδιά. Το πλοίο αρμενίζει, κυλάμε όλοι αργά. Το διάστημα έχει για όλους μια γωνιά. Ας πετάξουμε παιδιά, θα περάσουμε καλά. Αρχίζει η περιπέτεια και πάμε όλοι παιδιά. Το πλοίο αρμενίζει, κυλάμε όλοι αργά. Γεια σας φίλοι μου, πόσο χαίρομαι που είσαστε εδώ. Τι όμορφα που είναι να λες τα όνειρά σου, τους φίλους τους καλούς να τους έχεις συντροφιά σου. Ελάτε. Αρχίζει η περιπέτεια και πάμε όλοι παιδιά. Το πλοίο αρμενίζει, κυλάμε όλοι αργά. Με λίγη φαντασία θα πάμε πιο μακριά. Αρχίζει η περιπέτεια και πάμε όλοι παιδιά. Αρχίζει η περιπέτεια και πάμε όλοι παιδιά. Τι ωραίο παιχνίδι! Είμαι σίγουρος ότι βάλατε όλοι σας τη φαντασία. Εγώ κάνω τον εξερευνητή. Κι εγώ τον ναυτικό. Εγώ κάνω πως είμαι Αριανός. Και ο Στίβεν κάνει πως έχει ένα σακίδιο γεμάτο τρόφιμα για τις περιπέτειές σας, έτσι? Όχι ακριβώς. Αλλά, Δεν κάνω πως έχω φαγητό, το έχω στα αλήθεια. Η μαμά μου μας έκανε σάντουιτς με φιστικό βούτυρο. Είπες φιστικό βούτυρο, είπες. Αμέ. Νόστιμο για την κυλίτσα. Φιστικό βούτυρο, ωραίο. Ακριβώς. Ωραία δείχνουν τα σάντουιτς αυτά. Και είναι, Μπάρνι. Ναι. Θέλεις ένα σάντουιτς, Μπάρνι? Μα και βέβαια θέλω. Ωραία. Πολύ ωραία, ευχαριστώ. Ορίστε. Ευχαριστώ, πολύ ευχαριστώ. Τα καλύτερα λόγια που έχω ακούσει ποτέ. Θες ένα σάντουιτς με φιστικό βούτυρο, Μπάρνι? Θέλω κι εγώ. Ευχαριστώ, Μπάρνι. Γεια σας. Γεια σου, Τζέι. Μα αυτό ήταν το σάντουιτς δικό μου. Ένα άλλο, Μπάρνι, ορίστε. Ευχαριστώ, Κιμ, ευχαριστώ. Από όλα πιο πολύ μ' αρέσει το σάντουιτς με φιστικό βούτυρο μαζί με ένα ποτήρι κρύο γάλα. Πού είναι το γάλα? Συγγνώμη, δεν έχουμε γάλα καθόλου. Τι? Δεν έχετε? Πώς θα φάω το σάντουιτς χωρίς γάλα, πώς? Θα ήθελα κι εγώ ένα ποτήρι γάλα. Ναι, κι εγώ. Ένα ποτήρι κρύο γάλα θα ήταν ό,τι πρέπει τώρα. Μόνο που το σκέφτομαι διψάω. Δεν υπάρχει άλλο πιο καλό απ' το γάλα το λευκό. Γύρω κοιτώ, μα που να βρω τίποτα πιο γευστικό. Όταν θα φάω ένα σάντουιτς θέλω να πιω το ωραίο και το λευκό. Υγρό που κάθε μέρα πίνω θέλω και τώρα να το πιω. Δεν υπάρχει άλλο πιο καλό απ' το γάλα το λευκό. Γύρω κοιτώ, μα που να βρω τίποτα πιο γευστικό. Όταν θα φάω ένα σάντουιτς θέλω να πιω το ωραίο και το λευκό. Υγρό που κάθε μέρα πίνω θέλω και τώρα να το πιω. Ναι, έτσι είναι. Δεν υπάρχει άλλο πιο καλό απ' το γάλα το λευκό. Γύρω κοιτώ, μα που να βρω τίποτα πιο γευστικό. Γύρω κοιτώ, μα που να βρω τίποτα πιο γευστικό.
Τι ωραία! Τι βασαρία είναι αυτή εδώ πέρα? Γεια σου, Σκούτερ! Γεια Σκούτερ! Ετοιμαζόμαστε να φάμε σάντουιτς με φιστικοβούτυρο, αλλά δεν έχουμε γάλα. Και γιατί δεν πάτε να φέρετε? Θα γινόταν αν ήμασταν στο αγρόκτημα του παππού. Έχει αληθινό αγρόκτημα ο παππούς σου? Αμέ, για γαλακτοκομικά προϊόντα, που σημαίνει ότι έχει αγελάδες. Είναι στο Wisconsin και... Ακούσατε τι άκουσα? Ναι, μάλλον. Άκουσα κάτι σαν... Να το, από εκεί ακούστηκε. Για να δούμε. Πρόσεχε. Για να δούμε. Για μισέ τα. Ω, Χριστούλη μου, εσύ ήσουνα Στίβεν. Νόμιζα ότι κάτι άκουσα. Κάτι σαν... Όχ, να, σαν... Ελάτε παιδιά, ακολουθήστε την αγελάδα. Ναι, Ελάτε μαζί μου. Ελάτε. ναι, να πιάσουμε την αγελάδα, να την πιάσουμε. Ναι, για να δούμε. Καταπληκτικό. Κοιτάξτε. Ακόμα δεν βλέπω την αγελάδα. Ίσως είναι μέσα στο στάβλο. Γεια σας, φίλοι! Ελάστε μέσα! Ελάτε, ελάτε! Κοιτάξτε! Αγελάδα και αγελάδα! Και κότες! Μου θυμίζει το αγρόκτημα του παππού μου. Μα και βέβαια, Χάνα, σε ποιο άλλο αγρόκτημα θα μπορούσες να είσαι? Άντε γαλατούλα, άντε να βοσκήσεις. Παιδιά, αυτή είναι η γιαγιά μου. Πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω, γλυκιά μου. Ποιοι είναι οι φίλοι σου? Παιδιά, από εδώ η γιαγιά Γιώχανσον. Είναι η μαμά της μαμάς μου. Από εδώ είναι οι φίλοι μου. Ο Τζεφ, η Κιμ, ο Στίβεν και ο Πίτζεϊ. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλωσορίσατε όλοι στο Wisconsin. Και από εδώ ο Μπάνι. Χάρηκα πολύ, κυρία Γιώχανσον. Και εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Και να ήταν εδώ ο κύριος Γιώχανσον να σας γνωρίσει. Έχει πάει όμως να παραδώσει γάλα και αυγά με το φορτηγό του. Θα έχετε πολύ γάλα, Έχουμε, όχι όμως τόσο όσο τα μεγάλα αγροκτήματα. Πιο μεγάλα και από αυτό. Ω ναι, θα ήθελα να δείτε ένα. Ίσως μπορούμε με λίγη βοήθεια από την οθόνη περιπέτειας. Πολύ ωραίο κόλπο. Υπάρχουν πολλά είδη αγροκτημάτων και αυτά που παράγουν γάλα τα λένε γαλακτοκομικά. Οι αγελάδες που ζουν εκεί περνούν πολύ καιρό τρώγοντας. Δεν θα μου άρεσε να τρώω χορτάρι. 2 φορές την ημέρα οι αγελάδες πηγαίνουν για άρμεγμα. Αυτό το μηχάνημα είναι που τις αρμέγει. Κοιτάξτε. Και δεν τις πονάει καθόλου. Σωστά. Μετά ένα φορτηγό πηγαίνει το γάλα σε ειδικό εργοστάσιο. Εκεί το ετοιμάζουν για να πουληθεί στα μαγαζιά. Εκεί που το αγοράζουμε δηλαδή. Σωστά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ορίστε, ευχαριστώ. Πω, ήταν απίθανο. Κυρία Γιώχανσον, στέλνετε όλο το γάλα στα μαγαζιά? Όχι, ένα μέρος το φυλάμε για να κάνουμε ωραία πράγματα. Σαν τι? Παγωτό. Κρέμα γάλακτος. Τυρί βέβαια. Τρελαίνομαι για μακαρόνια με τυρί. Ναι, και εμείς. Ειδικά αν έχει και πίκλες μέσα. Από το γάλα φτιάχνουμε και βούτυρο. Γιαγιά, μπορούμε να φτιάξουμε βούτυρο τώρα? Φυσικά. Να φτιάξουμε. Πολύ ωραία. Έρχομαι κι εγώ. Αυτή είναι η κρέμα που βγαίνει από το γάλα. Βάζουμε λίγο αλάτι. Και τώρα κλείνουμε τα δοχεία. Κλείστε τα όλα καλά, παιδιά. Έτοιμοι όλοι? Ναι, είμαστε έτοιμοι. Τι κάνουμε τώρα? Τώρα πρέπει να κουνήσουμε συνέχεια την κρέμα μέχρι να γίνει βούτυρο.
Έτσι, μπράβο. Ωραία. Έλατε λοιπόν. Στο ψωμί, στο φρατζολάκι, βούτυρο απλώνουμε. Πώς ταιριάζει στο popcorn. Ή στα λαχανικά. Κούνα, κούνα. Θέλει κούνημα πολύ. Πλάκα έχει παιδιά. Τώρα κούνα το πολύ μέχρι να φτιαχτεί. Είναι έτοιμο το βούτυρο. Στο ψωμί, στο φρατζολάκι, βούτυρο απλώνουμε. Πώς ταιριάζει στο popcorn, στα λαχανικά. Κούνα, κούνα. Θέλει κούνημα πολύ. Πλάκα έχει παιδιά. Τώρα κούνα το πολύ Μέχρι να φτιαχτεί. Τώρα κούνα το πολύ μέχρι να φτιαχτεί. Και τώρα, ώρα για δοκιμή. Εξαίσιο βούτυρο. Καλό είναι. Η μέρα όμως περνάει και πάω να το βάλω στο ψυγείο για να κάνω μερικές δουλίτσες. Πρέπει να δουλεύουμε όλοι. Θα βοηθήσω κι εγώ. Σε ευχαριστώ, BJ. Εύχομαι να διασκεδάσετε όλοι σας εδώ πέρα. Βεβαίως. Γεια σας. Για να δούμε τώρα. Έχουν όλοι εδώ κάποια δουλειά να κάνουν. Συνήθως πάντα υπάρχει δουλειά. Εγώ όμως ξέρω ένα παραμύθι για μια μικρούλα που δεν ήθελε να κάνει δουλειές. Ένα παραμύθι δεν μας σε παρακαλώ. Καλά, εντάξει. Θα χρειαστώ τη βοήθεια της Kim όμως. Τι πρέπει να κάνω? Έλα να σου πω. Λοιπόν, το Racing Kim θα πρέπει να πας μέσα και να έρθεις. Γιατί... Εντάξει. Πολύ ωραία, μπράβο Kim. Λοιπόν, για ακούστε με παρακαλώ. Εδώ θα ακούσατε την ιστορία του αυγοκόριτσου. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα κορίτσι που δεν ήθελε να κάνει δουλειές. Γιατί... Αυτά είναι αγκαρίες και εγώ δεν θέλω να δουλεύω. Μάλλον θα έπρεπε να είμαι πριγκίπισσα. Μια από τις δουλειές της ήταν να μαζεύει αυγά και να τα πηγαίνει στην αγορά. Αυτή όμως ήθελε να πέσει και να τραγουδά. Κρατώ καλαθάκι στο δεξί χεράκι. Μαζεύω αυγουλάκια να φάνε τα παιδάκια. Είχα γραμματάκι για ένα φιλαράκι. Το χάσα, με θλίβει αυτό λιγάκι. Μην το μαρτυρήσετε, ήταν ένα γράμμα για το φίλο μου τον πρίγκιπα που ζει σε ένα μακρινό κάστρο. Πολύ πολύ μακριά. Κρατώ καλαθάκι στο δεξί χεράκι. Μαζεύω αυγουλάκια να φάνε τα παιδάκια. Είχα γραμματάκι για ένα φιλαράκι. Το χάσα, με θλίβει αυτό λιγάκι. Μάλλον θα πρέπει να μαζέψω αυτά τα παλιοαυγά. Αφού μάζεψε τα αυγά, έπρεπε να τα πάει στην αγορά. Όμως άλλα είχε στο μυαλό της. Αν κρατούσα τα αυγά και τα φρόντιζα να γίνουν κοτοπουλάκια, αυτά θα γινούσαν κι άλλα αυγά. Μετά θα ήταν πολλά. Θα τα πουλούσα και θα αγόρασα το δικό μου κάστρο. Θα γινόμουν βασίλισσα και θα φορούσα μεγάλη κορώνα. Ναι, στο κεφάλι μου. Δεν έβλεπε όμως που πατούσε. Πρόσεχε! Τα αυγά έσπασαν. Κι έτσι η μικρούλα έμαθε. Να μην λογαριάζω χωρίς τον ξενοδόχο. Τέλος του παραμυθιού. Ναι, ωραίο παραμύθι Μπάρνι. Ευχαριστώ και εσένα, Κιμ. Ναι, ευχαριστώ παιδιά. Προσέξτε! Τι είναι αυτό, Τρέξτε όλοι στους λάφους! BJ, τι συμβαίνει? Με κυνηγά ένας ταύρος! Ταύρος? BJ! Όχι ταύρος. Δεν είναι ταύρος, είναι ένα πρόβατο. Πρόβατο!
Α, ναι, το είχα καταλάβει εγώ. Τι μαλακό τρίχωμα. Έτσι είναι το τρίχωμά τους. Όταν μακρύνει το μαλλί τους, το κόβουν. Σαν να τα κουρεύουν δηλαδή. Και με το μαλλί τους φτιάχνουν ωραία ρούχα και ζεστά. Τι είδους ρούχα? Για παράδειγμα, μπλούζες, σκουφούς, μαντίλια. Μπλούζες, σκουφούς και μαντίλια. Προβατάκι, έχεις μαλλί? Έχω και πολύ. Για το κύρι μου και για την κυρά. Και για το παιδί που ζει μακριά. Προβατάκι, έχεις μαλλί? Έχω και πολύ. Η χειμέρη ένα αρνί. Η χειμέρη ένα αρνί, τ' αρνάκι το καλό. Προβατάκι, έχεις μαλλί? Έχασε ο μικρός τ' αρνί, δεν ξέρει που έχει πάει. Άσε τ' άλλα και ψάξε να βρεις αυτό που έχει φύγει. Προβατάκι, έχεις μαλλί? Φύσε μικρούλι τη φλογέρα, τα αρνάκια σου φύγανε λίγο πιο πέρα. Πού είναι τα γόρι που τα προσέχει, έχει έναν ύπνο πάρει έχει. Προσέξτε πίσω! Μπράβο, Μιτσέι! Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Προβατάκι, έχεις μαλλί? Έχω και πολύ. Μα εδώ έχετε στήσει σωστή γιορτή. Ναι, περνάμε πολύ όμορφα εμείς. Ήταν αγελάδες, ποτόπουλα, πρόβατα, τα πάντα είδαμε. Τα πάντα. Δεν θα συμφωνήσω μαζί σου, BJ. Υπάρχουν πολλά πράγματα να δούμε σε ένα αγρόκτημα. Μέσα στο αγρόκτημα Ια-ια-ιο, υπάρχει ένα μικρό σκυλί. Ια-ια-ιο, κάνει γούβε εδώ, κάνει γούβε εκεί. Γούβε εδώ, γούβε εκεί, όλο γύρω γούβ μέσα στο αγρόκτημα. Ια-ια-ιο, Μέσα στο αγρόκτημα Ια-ια-ιο, υπάρχουν μερικές κοτούλες. Ια-ια-ιο, κοκοκό εδώ, κοκοκό εκεί. Πουλ εδώ, πουλ εκεί, όλο γύρω πουλ. Κάνει γούβ εδώ, κάνει γούβ εκεί. Γούβ εδώ, γούβ εκεί, όλο γύρω γούβ μέσα στο αγρόκτημα. Ια-ια-ιο, Μέσα στο αγρόκτημα Ια-ια-ιο, υπάρχει ένα γουρουνάκι. Ια-ια-ιο, κάνει γρούτσε εδώ, κάνει γρούτσε εκεί. Γρούτσε εδώ, γρούτσε εκεί, όλο γύρω γρούτσα. Κοκοκό εδώ, κοκοκό εκεί. Πουλ εδώ, πουλ εκεί, όλο γύρω πουλ. Κάνει γούβ εδώ, κάνει γούβ εκεί. Γούβ εδώ, γούβ εκεί, όλο γύρω γούβ μέσα στο αγρόκτημα. Ια-ια-ιο, Μέσα στο αγρόκτημα Ια-ια-ιο, υπάρχει μια καφεγελάδα. Ια-ια-ιο, μου γκανίζει εδώ, μου γκανίζει εκεί. Μου εδώ, μου εκεί, όλο γύρω μου. Κάνει γρούτσε εδώ, κάνει γρούτσε εκεί. Γρούτσε εδώ, γρούτσε εκεί, όλο γύρω γρούτς. Κοκοκό εδώ, κοκοκό εκεί. Πουλ εδώ, πουλ εκεί, όλο γύρω πουλ. Κάνει γούβ εδώ, κάνει γούβ εκεί. Γούβ εδώ, γούβ εκεί, όλο γύρω γούβ μέσα στο αγρόκτημα. Ια-ια-ιο.
Είδαμε όλα τα ζώα Πολύ ωραία δεν ήταν, παιδιά? Σούπερ φανταστικά ήταν. Αλλά καλύτερα τώρα να γυρίσουμε στο δέντροσπιτό. Πριν φύγετε όμως, έχω κάτι να σας δώσω. Μα τι είναι αυτό, για να δούμε. Ορίστε. Κρύο γάλα από το αγρόκτημα Γιόχανσον. Θα ταιριάζει με το σάντουιτς φιστουκοβούτυρο που μου έλεγε η Χάνα. Ευχαριστούμε για όλα, γιαγιά. Ευχαριστώ, γιαγιά. Ευχαριστούμε. Ας πηγαίνουμε λοιπόν, παιδιά. Έλατε, φύγαμε. Γεια σας και να ξανάρθετε. Χοπ, να είμαστε πάλι πίσω. Εδώ είσαστε. Καλώς τους. Είχα ανησυχήσει. Αλήθεια, Μα Σκούτερ, το μόνο που σε ανησυχούσε ήταν μήπως και δεν σου φύλαξαν σάντουιτς. Μην ανησυχείς, υπάρχουν πολλά ακόμα. Και μπόλικο φρέσκο γάλα. Μα ήταν πολύ νόστιμο. Πολύ ωραίο ήταν το γάλα. Αν ήτανε, μια και τα φάγαμε όλα όμως, λέω να πηγαίνω τώρα. Τα ξαναλέμε, φίλοι μου. Γεια σου, Μιτζέι. Γεια σου, Μιτζέι. Μπάρνι, χάρηκα πάρα πολύ που επισκεφτήκαμε τη γιαγιά μου. Ήταν πολύ ωραία. Ναι, και εγώ πέρασα πολύ καλά. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο για μένα από το να είμαι με φίλους που αγαπώ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Μ' αγαπάς, σ' αγαπώ, θέλω αλήθεια να στο πω. Μια αγκαλιά και ένα φυλάκι σου γλυκό, λένε πάντα σ' αγαπώ. Πάμε για άλλη περιπέτεια. Ναι, πάμε. Τι θα πάτε, έχουμε ελάτες. Τις ακούτε? Πάμε να δούμε τι είναι. Πάμε. Ακούτε? Πάλι. Γεια σας, να τα ξαναπούμε. Γεια σας, παιδιά. Και τώρα η ώρα του Μπάρνι. Γεια σας και πάλι, φίλοι μου. Χάρηκα που σας είδα και όλοι μαζί γεμίσαμε με γνώση και ελπίδα. Σήμερα επισκεφτήκαμε ένα αγρόκτημα και μάθαμε πώς γίνεται το γάλα. Το γάλα που το κάνουμε παγωτό, τυρί ή κρέμα. Είδαμε κότες που κάνουν αυγουλάκια και πρόβατα που μας δίνουν το μαλλί. Τρελαίνομαι για ένα ποτήρι κρύο γάλα. Και να θυμάστε, σας αγαπώ. Και τώρα όλοι οι αγαπημένοι σας ήρωες έρχονται κοντά σας μέσα από τις νέες βιντεοκασέτες που κυκλοφορούν από τη Next και τη Modern Times. Τα καταπληκτικά Digimon σας προσκαλούν στον κόσμο της δράσης με τις 10 βιντεοκασέτες τους. Ψηφιακό ταξίδι, μυστηριώδης απειλή, η εμφάνιση του Devimon, ισχυρή συμμαχία, το μυστικό του Γενάη, περιπέτεια στην Ήπειρο Σάρβα, ψηφιακή παγίδα, η αναζήτηση, η εισβολή των Digimon, ταξίδι στη γη, τα φοβερά Metabots, τις πιο τρομερές μονομαχίες στον κόσμο του μέλλοντος, απίστευτες περιπέτειες, τρομερά ρομπότ,
Το πιο γλυκό δεινοσαυράκι, ο Μπάρνι, ψυχαγωγεί και διδάσκει τα παιδιά. Δείτε, παιχνίδια με τον Μπάρνι, μια χαρούμενη παρέα, ξέγνιαστες στιγμές. Οι περιπέτειες του Όγκη, του πιο τεμπέλη γάτου, ζωντανεύουν στις δύο απίθανες βιντεοκασέτες του. Θεότρελη καταδίωξη, κυνηγητά για γερά νεύρα. Τα τρόλς, τα πιο σκανταλιάρικα ξωτικά, έρχονται να σας ξεσηκώσουν με τις νέες τους βιντεοκασέτες. Περιπέτεια στο ποτάμι, το ξύπνημα του γίγαντα, κυνήγι στο δάσος. Ο μικροσκοπικός Μίλτον έρχεται να σας διασκεδάσει με τις καταπληκτικές ιστορίες του. Μικροσκοπικές περιπέτειες, χαρούμενες ιστορίες. Τα μικρά τερατάκια σας διασκεδάζουν με τις σκανταλιές τους μέσα από τις 5 απίθανες βιντεοκασέτες τους. Τα μικρά τερατάκια αναστατώνουν τον κόσμο. Αστείες ιστορίες με τα μικρά τερατάκια. Τα μικρά τερατάκια και οι απίστευτες σκανταλιές τους. Τα μικρά τερατάκια μας κάνουν άνω κάτω. Τρέλες και κολπάκια με τα μικρά τερατάκια. Ο Τσάρλι και ο Μίμο, το χαριτωμένο πιγκουινάκι και ο αγαπημένος του φίλος, σας προσκαλούν να μοιραστείτε μαζί τους τις χαρούμενες ιστορίες τους μέσα από τις 6 διασκεδαστικές βιντεοκασέτες τους. Τρελές σκανταλιές και φάτες ιστορίες, χαρούμενα παιχνίδια, ένας υπέροχος κόσμος, η πιο γλυκιά συντροφιά, μια χαρούμενη παρέα. Ο Άρθουρ, η Ζουζούνα και οι φίλοι του ζουν ξεκαρδιστικές περιπέτειες στις 10 υπέροχες βιντεοκασέτες τους. Συντροφιά με τον Άρθουρ, οι απίθανοι φίλοι του Άρθουρ, η υπέροχη παρέα του Άρθουρ, οι περιπέτειες του Άρθουρ, παιχνίδια με τον Άρθουρ, οι χαρούμενες ιστορίες του Άρθουρ, διασκεδάζοντας με τον Άρθουρ, αστεία κατορθώματα και φάτες στιγμές, ώρα για γέλιο. Ο απίθανος Νόντις σας ταξιδεύει σε μια παραμυθένια χώρα, ένας παραμυθένιος κόσμος, τρελή οδήγηση. Η μικρή Αλίκη ακούει τις πιο όμορφες ιστορίες που έχουν να τις διηγηθούν οι φίλοι της στα ζώα. 5 καλοί φίλοι, η Αλίκη και οι φίλοι της. Οι τριδημούλες ταξιδεύουν στον χρόνο και βλέπουν τα πιο όμορφα παραμύθια να ζωντανεύουν μπροστά στα μάτια τους. Ταξίδια στον χρόνο. Τα παραμύθια ζωντανεύουν. Ο Σπυρού και ο Φαντάζιος σας ξετρελαίνουν με τις νέες βιντεοκασέτες τους. Φανταστικές περιπέτειες. Ένα αχτύπητο δίδυμο. Δημοσιογράφοι της συμφοράς. Μπελάδες για όλους. Ο Μάνα Μανά σας παρουσιάζει τις καλύτερες στιγμές του στις ολοκαίνουργιες βιντεοκασέτες του. Ο κυνηγός της γκάφας, ο ναυαγός του γέλιου. Κοντά σας όμως έρχεται και η μικρή Λουλού, η πιο έξυπνη και χαριτωμένη ηρωίδα του κόσμου, μαζί με τις απολαυστικές βιντεοκασέτες της. Μια τρελή παρέα, πονηριές και σκανταλιές, απίστευτες φάρσες, μοναδικές στιγμές γέλιου, ιστορίες για πολλά γέλια. Ένας χαρούμενος κόσμος. Η Μάγκη μαζί με το μεγαλόσωμο αλλά καλό καρδοφύλλο της, το Γούλι Μπούλι, σας διασκεδάζουν μέσα από τις ολοκαίνουργιες βιντεοκασέτες τους. Φίλοι για πάντα, μια βροχερή μέρα. Ο Ρούπερ το αρκουδάκι σας προσκαλεί να ζήσετε χαρούμενες και ξένιαστες στιγμές στο δάσος. Συντροφιά με το Ρούπερ, μια μεγάλη παρέα. Η Άννα, το κορίτσι της χαράς, σας διηγείται τις γλυκές της ιστορίες μέσα από τις 2 βιντεοκασέτες της. Η μεγάλη έκπληξη, μια καινούρια φωλιά. Ο πανέξυπνος Έρικο Βίκινγκ σας διασκεδάζει με τις περιπέτειές του. Μοναδικές περιπέτειες. Ο Έρικο Ατρόμητος. Η αγαπημένη σας Χάιντι σας ταξιδεύει στις καταπράσινες Άλπεις με τις υπέροχες βιντεοκασέτες της. Αχώριστη φίλη, ανέμελη ζωή, παιχνίδια στην εξοχή, ξένια στην παρέα. Ο παππούς Κάστορα σας περιμένει στη συντροφιά του για να σας διηγηθεί τις πιο όμορφες ιστορίες μέσα από τις 2 πρώτες του βιντεοκασέτες. Όμορφες ιστορίες, τα παραμύθια του παππού. Ο κακός βεζίρης Ισνογκούτ θέλει απεγνωσμένα να γίνει χαλίφη στη θέση του χαλίφη και σας προσφέρει σπαρταριστές στιγμές με τις ατέλειωτες γκάφες του μέσα από τις απίθανες βιντεοκασέτες του. Θέλω να γίνω χαλίφης. Οι συνωμοσίες του κακού βεζίρη Ισνογκούτ. Ένας βεζίρης για κλάματα. Ισνογκούτ εναντίον χαλίφη. Ο βεζίρης της συμφοράς. Μαγικά κόλπα. Ο πονηρός βεζίρης. Ένας αφελής χαλίφης. Μαζί τους κυκλοφορούν και οι υπέροχες βιντεοκασέτες της πριγκίπισσα Σίση. Η αγαπημένη σας πριγκίπισσα έρχεται κοντά σας με τις πιο ρομαντικές ιστορίες της που θα σας κλέψουν την καρδιά. Μια τρυφερή έκπληξη, υπόσχεση αγάπης, ένα γλυκό αντίο, ταξίδι στο όνειρο, ο χορός της αγάπης, επικίνδυνο μυστικό, μια τολμηρή πριγκίπισσα, για πάντα μαζί, πλησιάζοντας το όνειρο, το μυστικό της Σίση. Η αγάπη πάντα νικάει, μια σοβαρή απόφαση, εξομολόγηση στη Βενετία, γενναία καρδιά, στιγμές αγωνίας, η περιπέτεια της αγάπης, μια αγάπη σαν όνειρο. Η πιο τρελή παρέα του κόσμου, οι μικροί κύριοι και οι μικρές κυρίες συγκέντρωσαν για σας στις κεφάτες βιντεοκασέτες τους τις πιο απίθανες ιστορίες τους. Οι πιο τρελές ιστορίες των μικρών κυρίων, οι απίθανες φάρσες των μικρών κυρίων, ο πολύχρωμος κόσμος των μικρών κυρίων, ταξίδι στο γέλιο με τους μικρούς κυρίους, ξεκαρδιστικές στιγμές με τους μικρούς κυρίους, οι φανταστικές ιστορίες των μικρών κυρίων, η καταπληκτική παρέα των μικρών κυρίων, οι απίστευτες τρέλες των μικρών κυρίων, διασκεδαστικές περιπέτειες, γέλια
και παιχνίδια. Και τώρα ο Μπομπ ο Μάστορας, ο πιο χαρούμενος και κεφάτος Μάστορας, έρχεται κοντά σας με τους απίθανους φίλους του μέσα από τις 5 απολαυστικές βιντεοκασέτες του. Ο Μπομπ και η φοβερή παρέα του. Οι περιπέτειες του Μπομπ. Ο Μπομπ και οι φίλοι του. Ο Μπομπ και οι απίθανες γκάφες. Η αχτύπητη ομάδα του Μπομπ. Τα στρουμφάκια και ο κακός Δρακουμέλ σας χαρίζουν άφθονο γέλιο με τις 9 βιντεοκασέτες τους. Χαρούμενες στρουμφοϊστορίες, φανταστικές στρουμφοπεριπέτειες, απίστευτες στρουμφογκάφες, μια απίθανη στρουμφοπαρέα, τρελό στρουμφογέλιο, καταπληκτικά στρουμφοπαιχνίδια, στρουμφοκαμώματα, στρουμφοφάρσες, ξέφρενα στρουμφίσματα. Οι αγαπημένοι σας φίλοι σας προσκαλούν στο νησάκι Τιμπουκτού για να απολαύσετε μαζί τους χαρούμενες ιστορίες, αστεία παιχνίδια. Ο αξιαγάπητος Μπαμπάρ και η χαρούμενη παρέα του σας χαρίζουν απίθανες στιγμές με τις ολοκαίνουργιες βιντεοκασέτες τους. Μπαμπάρ ο καλός βασιλιάς, ο Μπαμπάρ και η παρέα του, οι περιπέτειες του Μπαμπάρ, χαρούμενες στιγμές με τον Μπαμπάρ, συντροφιά με τον Μπαμπάρ. Τα γλυκά τελετάμπι σας παρουσιάζουν τις χαρούμενες ιστορίες τους. Μια μέρα στην εξοχή, χαρούμενα τραγούδια, μια άτακτη παρέα, παιχνίδια στη βροχή, οι πιο καλοί φίλοι, μια όμορφη φωτογραφία, μια κεφάτη παρέα, ατέλειωτο παιχνίδι, αγαπημένα φιλαράκια, μια μεγάλη αγκαλιά, γέλια και χαρές, η συντροφιά μας. Ο καπετάν Σπίθας, ο πιο αστείος πειρατής, σας ταξιδεύει στις θάλασσες με τις απίθανες βιντεοκασέτες του. Ένας καλόκαρδος πειρατής, οι περιπέτειες του καπετάν Σπίθα, φανταστικά ταξίδια, πειρατικές ιστορίες, οι πιο γενναίοι πειρατές. Ο Πάπυρους σας καλεί να τον ακολουθήσετε στην αρχαία Αίγυπτο και να διασκεδάσετε με τις απίστευτες περιπέτειές του. Δείτε τις ολοκαίνουργιες βιντεοκασέτες του για τα μάτια της πριγκίπισσας, η εκδίκηση του Φαραώ, η συνωμοσία του θρόνου. Το μικρό ρομποτάκι, ο Ρόλι Πόλι Όλι, έρχεται κοντά σας με τις 2 φανταστικές βιντεοκασέτες του. Ο στρογγυλός πλανήτης, ένα απίθανο ρομποτάκι. Ο Τόμας το τρενάκι σας προσκαλεί να αναχωρήσετε μαζί του σε ένα μοναδικό ταξίδι. Ένα άτακτο τρενάκι, οι περιπέτειες του Τόμας, η παρέα του Τόμας, απίθανα ταξίδια. Ο καπετάν Τρομάρας με το απίστευτο πλήρωμά του σας διηγείται τις πιο ξεκαρδιστικές περιπέτειες στις 2 βιντεοκασέτες του με τίτλο «Έρχονται οι πειρατές, πειρατές για κλάματα». Το πιο γλυκό και χαρούμενο ελεφαντάκι, ο Μάμφι, έχει ετοιμάσει για τους μικρούς του φίλους τις πιο όμορφες και διασκεδαστικές ιστορίες. Μια χαρούμενη παρέα, ένα χαριτωμένο ελεφαντάκι. Μαζί τους όλα τα χαρούμενα τραγούδια των μικρών κυρίων σε μια απίθανη βιντεοκασέτα με τίτλο «Ο κύριος Τσαπατσούλης και άλλα τραγούδια». Τα ζουζούνια έρχονται κοντά σας να σας κρατήσουν συντροφιά με την υπέροχη βιντεοκασέτα «Αχ, πουνελάκι», που περιέχει όλα τα αγαπημένα σας τραγούδια. Και τώρα τα ζουζούνια ξανάρχονται με την ολοκαίνουργια βιντεοκασέτα «Λίκε Λίκε είσαι εδώ». Και φυσικά μην ξεχάσετε τη βιντεοκασέτα «Μιλάμε για τα χρώματα», όπου τα παιδιά μαθαίνουν να ξεχωρίζουν τα χρώματα με τον πιο ευχάριστο και διασκεδαστικό τρόπο. Μαζί και η ολοκαίνουργια βιντεοκασέτα «Μιλάμε για τους αριθμούς», όπου μέσα από χαρούμενα τραγούδια τα παιδιά γνωρίζουν τους αριθμούς.